Όχι πάλι, όχι ρε. Σταμάτα ρε, μας ξεκούφανες. Ρε μάν, πάνω που είχα ρίξει όλα τα γκομενάκια στο κρεβάτι πάλι κόλλησε. Ωραία φίλε, κρίμα. Σκέψου όμως να σου τύχαινε κανονικά αυτό. Να έχεις ρίξει τα γκομενάκια όμορφα και ωραία. Να σε κοιτάνε σαν το κορυφαίο αρσενικό. Και να κολλήσεις. Φίλε, στο παιχνίδι αυτό μπορεί να κολλήσω. Στο άλλο ποτέ. Δηλαδή. Κάτσε, να σου δείξω. Λοιπόν, κράτα εδώ. Γύρνα πίσω. Ή έστω τηλεφώνα. Στο πω ότι αντέχουν στα δύσκολα. Και στα ακόμα πιο δύσκολα. Για να μην κολλάς σε τίποτα όταν κάνεις παιχνίδι. It's a duo to continue. Game on! Εδώ, στα 3 κυκλάκια, θα βρεις και τα υπόλοιπα δικά μας βίντεο. Στην περιγραφή παίζει link για να πάρεις μέρος στο διαγωνισμό του Duo. Κάνε κλικ και game on!